Καλησπέρα σε όλους τους ακροατές. Έχουμε κοντά μας τον πρέσβη επιτιμή κύριο Λεωνίδα Χρυσανθόπουλο. Καλησπέρα κύριε Χρυσανθόπουλε. Καλησπέρα σας κύριε Κόκκινε. Πώς είσαστε? Καλά. Εσείς? Μια χαρά κι εγώ. Βρήκαμε τη νέα χρονιά με δύο ανοιχτά μέτωπα σε Ουκρανία και Μέση Ανατολή, έτσι? Ακριβώς. Πώς βλέπετε τα πράγματα στο Μεσανατολικό? Εκεί κινδυνεύουμε να πάμε για παγκόσμιο πόλεμο, κυρίως μετά τις επιθέσεις που έγιναν μεταξύ Ιράν και Πακιστάν, και πρέπει να λάβουμε υπόψη ότι το Πακιστάν διαθέτει πυρηνικό εξοπλισμό, πυρηνικές βόμβες, τις οποίες έχει δοκιμάσει. Για το Ιράν δεν ξέρουμε. Και έχουν ένα διμερές πρόβλημα το Ιράν με το Πακιστάν σε διάφορες περιοχές, και αυτό μπορεί να εξελιχθεί άσχημα. Δεν μπαίνω στο θέμα της Γάζας τώρα, που είναι ένα τραγικό πρόβλημα. Ήδη είχαμε και την απόφαση του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου, και βεβαίως η Δύση δεν κάνει όσο χρειάζεται για να αποτρέψει τη γενοκτονία που πραγματοποιείται αυτή τη στιγμή στους Παλαιστινίους από τους Ισραηλινούς. Τώρα, σκοτώθηκαν 3 Αμερικανοί στρατιώτες από επιθέσεις που έγιναν στη Συρία, και οι Ηνωμένες Πολιτείες ετοιμάζονται να κάνουν μια αντεπίθεση τιμωρητικής φύσεως στη Μέση Ανατολή. Θα το δούμε αυτό. Διεμήνυσε η Τεχεράνη πάντως ότι δεν θα αφήσει καμία επίθεση αναπάντητη. Ναι. Το ερώτημα είναι τι γυρεύουν οι Αμερικανοί εκεί. Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα. Λοιπόν, αν οι Αμερικανοί δεν ήσαν εκεί, δεν θα είχαν σκοτωθεί οι στρατιώτες τους. Λοιπόν, θέλουν να είναι εκεί, και που είναι πάρα πολύ μακριά από τη χώρα τους. Για το Ιράν είναι δίπλα τους, είναι η περιοχή τους, και το Ιράν, μην ξεχνάμε, είναι η παλιά Περσία, η οποία έχει μια πολύ μεγάλη ιστορία στην περιοχή αυτή, ακόμα και στην Ελλάδα. Οι Αμερικανοί όμως δεν γνωρίζουν ιστορία και ούτε θέλουν να μάθουν, και ούτε τους ενδιαφέρει αυτό. Θέλουν αμέσως να χτυπήσουν για να τιμωρήσουν την επίθεση που έγινε εναντίον 3 στρατιωτών που σκοτώθηκαν. Βλέπετε την κατάσταση λοιπόν, πάντως να διευρύνεται, έτσι? Τον πόλεμο στη Μέση Ανατολή διευρύνεται συνεχώς. Ακριβώς. Και το χειρότερο είναι ότι έχουμε το Ισραήλ που διαθέτει πυρηνικά, το Πακιστάν που διαθέτει πυρηνικά, και το Ιράν που δεν είμαστε σίγουροι τι διαθέτει, τι δεν διαθέτει. Άρα είναι πολύ επικίνδυνη η κατάσταση, και κανείς δεν φαίνεται να ενδιαφέρεται πάρα πολύ να επέμβει κατά τρόπο δυναμικό στην περιοχή αυτή. Και εάν δεν σταματήσει αυτός ο πόλεμος, θα έχουμε ολέθριες συνέπειες, και δεν αποκλείεται το Πακιστάν σε κάποια στιγμή να χρησιμοποιήσει πυρηνικά εναντίον του Ιράν. Θα το δούμε. Εύχομαι όχι. Αλλά οι πολιτικές ηγεσίες των περισσότερων κρατών και της Δύσης και της Μέσης Ανατολής δεν σκέφτονται λογικά. Δηλαδή, εάν ο σκοπός τους είναι να καταστρέψουν την ανθρωπότητα, δεν βγαίνει κανείς κερδισμένος. Φυσικά. Η θέση της Ρωσίας σε αυτή την εξίσωση ποια είναι? Εν ώψη και του πολέμου της Ουκρανίας δηλαδή. Πώς θα συμπεριφερθεί η Ρωσία στο μέλλον και στην Ουκρανία αλλά και στο Μεσανατολικό? Εάν ήμουν Ρωσία, που δεν είμαι Ρωσία, θα μου ερχόταν καλό η εξέλιξη του Μεσανατολικού, διότι όλος ο κόσμος ασχολείται με το πόλεμο εκεί,
και το ενδιαφέρον για το ουκρανικό πέφτει σε δεύτερη μοίρα. Και αυτό το βλέπουμε να γίνεται. Βλέπουμε την έλλειψη ενημέρωσης συνεχώς. Ενδιαφέρον. Ναι. Ακριβώς. Λοιπόν, όλοι ασχολούνται με το θέμα της Μέσης της Ανατολής. Το ενδιαφέρον για το ουκρανικό έχει πέσει αρκετά, αλλά βεβαίως οι Ρώσοι συνεχίζουν την πορεία τους εκεί και εξακολουθούν τις πολεμικές επιχειρήσεις που είχαν αρχίσει και προχωρούν χωρίς να σταματήσουν. Τώρα, εδώ μπλέκεται και η Ελλάδα μέσα, η οποία συνεχίζει, όπως δήλωσε προχθές και στο Russia Today, συνεχίζει και στέλνει πυρομαχικά προς την Ουκρανία κατόπιν έκκλησης των Αμερικανών. Λοιπόν, οι Ευρωπαίοι έχουν τελειώσει με τα πυρομαχικά που στέλνανε στην Ουκρανία. Εμείς φαίνεται έχουμε πυρομαχικά τα οποία τα χρησιμοποιούμε, τα οποία τα έχουμε για το κίνδυνο της Τουρκίας. Εάν φύγουν όλα τα πυρομαχικά από μας, εμείς τι θα κάνουμε σε περίπτωση μιας κρίσεως με την Τουρκία? Δεν ξέρω, και αυτό είναι ένα σημείο που με βάζει σε σκέψεις και ανησυχίες. Την κατάσταση στα ελληνοτουρκικά πώς την βλέπετε? Παρατηρούμε γενικότερα μια κλιμάκωση της επιθετικής ρητορικής από την τουρκική πλευρά, παρά την διακήρυξη της λεγόμενης ελληνοτουρκικής φιλίας. Ναι, άρχισε αυτό αμέσως μόλις έπεσε η υπογραφή, μάλλον μόλις έγινε η συμφωνία για να επιτρέψει η Τουρκία την ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ. Έγιναν οι διάφορες επιστολές προς την Τουρκία και προς την Ελλάδα ότι η Τουρκία παίρνει τα F-16, η Ελλάδα παίρνει τα F-35 και βεβαίως ο Ερντογάν σε μια συνάντηση του κόμματός του στη Σμύρνη αναφέρθηκε για τους Έλληνες, δεν τους ανέφερε ονομαστικά, ανέφερε για τους εχθρούς που πετάξαμε στη θάλασσα. Το οποίο αυτό κατά κάποιο τρόπο αποτελεί και μια παραβίαση της δίθεν συμφωνίας των Αθηνών. Λοιπόν, με την Τουρκία δεν γίνεται τίποτα. Θα συνεχίσουν τα προβλήματα και μάλιστα σήμερα διάβασα ότι ορισμένοι Τούρκοι αναλυτές είπανε ότι επουδενή λόγο δεν δέχονται οι Τούρκοι να πάρουν τα F-16 και να μην κάνουν ό,τι θέλουν με τα αεροπλάνα αυτά όσον αφορά την Ελλάδα. Θα δούμε τι εξέλιξη θα υπάρξει εκεί και επίσης είχαμε την επίσκεψη της Λούλαντ στην Άγκυρα, η οποία αναφέρθηκε στα F-35 και στη δυνατότητα, εάν διώξουν οι Τούρκοι τα S-400, ενδεχομένως να μπορεί η Τουρκία να μπει στο πρόγραμμα των F-35. Σε ό,τι αφορά την εμπλοκή της Τουρκίας στο Μεσανατολικό, που είναι γνωστός σπόνσορας της Χαμάς, πιστεύετε ότι μπορεί να έρθει σε ρήξη με το Ισραήλ, σε ολική ρήξη? Όχι, θα το ήθελε αυτό, αλλά δεν νομίζω ότι θα φτάσει η Άγκυρα ως εκεί, διότι δεν θέλει, δηλαδή η Άγκυρα αυτή τη στιγμή εκμεταλλεύεται την κατάσταση για να βομβαρδίζει τους Κούρδους στο Ιράκ και στη Συρία, το οποίο πρέπει να υπενθυμίσουμε ότι αυτό αποτελεί παραβίαση της συνθήκης της Λοζάνης, η οποία συνθήκη της Λοζάνης δεν είναι μόνο με την Ελλάδα, αλλά είναι και με τα σύνορα που είναι με το Ιράκ και με τη Συρία. Λοιπόν, και κανείς δεν λέει τίποτα. Λοιπόν, η Τουρκία αυτό εκμεταλλεύεται αυτή τη στιγμή και εξακολουθεί τους βομβαρδισμούς των Κούρδων σε αυτές τις περιοχές. Υποστηρίζει η Τουρκία τον Παλαιστινιακό αγώνα, όπως τον υποστηρίζαμε εμείς σαν Ελλάδα επί Αραφάτ. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή εμείς ακολουθούμε τις οδηγίες των Αμερικανών, το οποίο δεν νομίζω μας ωφελεί πουθενά σε αυτό το πράγμα. Ενώ οι Τούρκοι, αυτό που χαίρομαι με τους Τούρκους είναι ότι κάνουν μια δική τους πολιτική
που είναι προς όφελός τους. Λοιπόν, μια τέτοια πολιτική θα έπρεπε και εμείς να κάναμε, αντί να είμαστε υποτελείς και να παριστάνουμε ότι είμαστε πολιτεία των Ηνωμένων Πολιτειών. Κύριε Ξανθόπουλε, σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Εντάξει. Καλό βράδυ και σε εσάς. Γεια σας.